παράσταση, θα ήθελα να καλέσω την υπεύθυνη εργαστηρίου δημιουργικής γραφής του Τμήματος Θεατρικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Πατρών, την κυρία Γιάννα Ροηλού. Τα κείμενα που θα παρασταθούν είναι των φοιτητών του εργαστηρίου της και θέλω να μας απευθύνει ένα χαιρετισμό. Καλώς ήρθατε. Καταρχάς να πω ότι μια που δεν υπάρχει η κυρία Βρεγίνη σήμερα, εκπροσωπώ και το ΕΣΠΛΟ. Το ΕΣΠΛΟ είναι εργαστήριο σκηνικής πράξης και λόγου. Κάνουμε πάρα πολλές εκδηλώσεις. Απότερος σκοπός είναι να μπορέσουμε να ενώσουμε το θέατρο στη θεωρία και στην πράξη. Η συγγραφή αυτών των μονολόγων ήταν η συμβολή στην ουσία του τμήματος και του ΕΣΠΛΟ στο πρώτο φεστιβάλ της Κόλφος πέρυσι και μία ευκαιρία να συνομιλήσω με πολύ νέα παιδιά ηλικίας 19-20 με ένα κείμενο πάρα πολύ παλιό, συζητώντας για θέματα που είναι διαχρονικά, όπως ο έρωτας και η προδοσία. Κάποια από τα κείμενα που θα ακούσετε είναι εξαιρετικά σύγχρονα, το έχω μεταφέρει δηλαδή στη δική τους καθημερινότητα τα παιδιά, σε μια Αθήνα ή σε μια Πάτρα του 1924, το 2024, συγγνώμη, έχω μείνει εγώ πίσω. Και κάποια άλλα προσπαθούν να μείνουν στο παλιό έργο. Αυτό που έχει για μένα επίσης πάρα πολύ ενδιαφέρον είναι ότι η Άννα Ιδουζή, η οποία σκηνοθετεί, είναι επίσης παλιά μου φοιτήτρια και έτσι βλέπω και την αντιδήμαρχο, επίσης παλιά μου φοιτήτρια, δηλαδή όλοι μου οι φοιτητές κάνουν διαδρομές και συναντιόνται. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Θέλω να πω λιγάκι για τα κείμενα και μετά να καλέσω την Άννα την Ιδουζή. Λοιπόν, Γόλφος μονόλογοι με κείμενα της Νικολέτας Μαλτέζου, Πανωρέας Μπαλάφα, Μαρία Σαλίκη Χριστοδουλοπούλου, Σοφία Κλεοπάτρα Νέου, Αγγελική Κουρτεσοπούλου, Μυρτώ Καραβουσάνου, Κυριάκος Νάσος Αμερικάνος, Αγγελική Πίτα. Σκηνοθεσία της Άννας της Γουρζή, που είναι θεατρολόγος και φίλη, εξαιρετική Άννα, και μουσική Χρήστος Μαγαλιούλης, κιθάρα και τραγούδι, Ελένη Σεφέρη στο πιάνο. Η ηθοποιή της θεατρικής ομάδας, η Όλιος Κούντα, είναι η Δέσποινα η Δουλγεράκη, η Κατερίνα η Καρβέλα, η Βασιλική Καρβέλη, η Μιχαλάκη η Φέη, ο Ορμολιώτης ο Γιάννης και η Πατρινέλη η Άννα. Να πω τι σημειώνεις για την Κόλφο ή θα το πεις εσύ, Άννα μου? Θα πεις εσύ. Ωραία. Μου έχει λοιπόν εδώ σημειώσει, για να ξέρω κι εγώ, για να μάθω περισσότερα, ότι ο μύθος της Γόλφος μεταφέρεται στο σήμερα μέσα από 8 θεατρικούς μονολόγους που φωτίζουν το εσωτερικό τοπίο μιας γυναίκας και ενός άντρα, οι οποίοι παλεύουν με τη μνήμη, το πάθος και τη μετάνοια. Στην παράστασή μας, η Γόλφο δεν είναι πια ένα πρόσωπο εγκλωβισμένο σε ένα ρομαντικό κόσμο του παρελθόντος, αλλά μια φωνή πολλών, ανδρών και γυναικών, που θρηνούν μια αγάπη που πρόδωσαν ή έχασαν. Η επιλογή της σύγχρονης εποχής δεν αποδομεί το μύθο, αλλά το ξαναχτίζει σε ένα ρυθμό πιο κοντινό στο σήμερα, άμεσο, ομό, αληθινό. Η ζωντανή μουσική συνομιλεί με το κείμενο και με την ψυχή των ηρών, ενισχύοντας τη συγκίνηση και υπογραμμίζοντας τη διαχρονικότητα του συναισθήματος. Η σκηνική σύνθεση στηρίζεται στη λιτότητα. Επέλεξαν οι εμπλεκόμενοι και οι σκηνοθέτης ελάχιστα σκηνικά αντικείμενα, σύμβολα μνήμης και συναισθηματικών φορτίσεων, ώστε να δοθεί έμφαση στο λόγο και το σώμα του ηθοποιού. Τα γυμνά πόδια των πρωταγωνιστών λειτουργούν ως μια συνειδητή επιλογή γείωσης. Επιστρέφουν τους ήρωες στο χώμα, στην αλήθεια του πόνου τους, στη σωματική παρουσία έξω από τους κοινωνικούς ρόλους και τα προσωπία. Σε ακούμε, κυρία Γουρζή. Χειροκρότημα. Σας ευχαριστώ. Εγώ, επειδή δεν είμαι πολύ μνήμων, γι' αυτό θα τα διαβάσω. Λοιπόν, καταρχάς καλησπέρα σας και θέλω να σας πω ότι απόψε ανεβαίνουν στη σκηνή ψήφιροι και κραυγές που γεννήθηκαν από νέους ανθρώπους. Φοιτητές του Τμήματος Θεατρικών Σπουδών, όπως και είπε και η προλαλή σας, κυρία Ροηλού, του Πανεπιστημίου Πατρών.
Μου εμπιστεύτηκαν τα κείμενά τους στο πλαίσιο του φεστιβάλ Γκόλφο και εγώ με τη σειρά μου τα εμπιστεύτηκα σε μια ερασιτεχνική θεατρική ομάδα που δούλεψε όμως με πάθος, με αυθεντικότητα και με γενναιοδωρία. Στη διάρκεια αυτής της πορείας βίωσα έντονα συναισθήματα. Συγκίνηση, περηφάνεια, αλλά και βαθύ σεβασμό. Τόσο για τα πρόσωπα που έγραψα, όσο και για εκείνα που ενσάρκωσαν με τόση αλήθεια κάθε λέξη. Απόψε δεν σας παρουσιάζουμε απλώς μια παράσταση. Μοιραζόμαστε μαζί σας στιγμές που κουβαλούν αγάπες, μνήμες, σιωπές και βλέμματα. Στιγμές που ίσως να αγγίξουν και κάτι δικό σας. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ, είναι τιμή μας. Γαλανά σου μάτια δεν είναι πια γαλανά. Έγινε κρυφιάκι. Τώρα πια δεν τα βλέπω γαλανά. Είναι μαύρες τρύπες. Τρυπώνουν τις νύχτες την ώρα του ύπνου. Με ξυπνάνε και με γεμίζουν πόνο και φόβο για τη μέρα μου. Πώς μπόρεσες να ξεχάσεις αυτές τις μοναδικές στιγμές. Ήμασταν οι δυο μας απέναντι σ' όλο τον κόσμο. Ξέχασες πώς με φιλούσες. Σε αγκαλιές που δίναμε και η καρδιά με χτύπαγε τόσο δυνατά. Θυμάμαι που ήμουν φοιτήτρια στο Πανεπιστήμιο στην Αθήνα, 20 χρονών κοριτσάκι. Εκείνη την ημέρα που με γνώρισες, γύρισες και μου είπες «Έχεις πολύ όμορφα χέρια». Και με κοίταξες με αυτό το βλέμμα όλο τρυφερότητα. Όλη η παρέα έχει γυρίσει και μας κοίταγε. Είχαμε γίνει θέαμα. Στον δρόμο μου αγόρασες από ένα πλανόδιο φοιτητή ένα τριαντάφυλλο και μου το πρόσφερες. Η εικόνα είναι τόσο καθαρή που αισθάνομαι το χέρι σου να ακουμπάει το δικό μου χέρι και να μου δίνει αυτό το κόκκινο τριαντάφυλλο. Κάναμε βόλτα στον εθνικό κήπο, στην Πλάτα, στα ρομαντικά και γραφικά στενάκια. Με κοιτούσες και δεν μπορούσα να πάρω το βλέμμα μου από πάνω σου. Όλα ήσουν εσύ. Γιατί τάσο με πλήρωσες. Μου έσκησες την ψυχή και συνεχίζει να σκίζεις κάθε κομμάτι μου. Τα γλυφαρά μου πονάνε από τα δάκρυα και τα λόγια αυτά που τώρα σου λέω, κοιτάζοντας τη φωτογραφία σου, γίνουν βαθιά από μέσα. Σαν πύρινες λάδες που καίνε αργά και βασανιστικά, καθένα του σώματος και της ψυχής μου. Πώς μπόρεσες να με προδώσεις, γιατί τόσα ψέματα.
εγώ αυτή που άκουγε τους προβληματισμούς σου για τη ζωή, που μοιραζόταν τις σκέψεις σου, τις λαχτάρες, τις λύπες σου. Δεν σου έδινα θάρρος σε κάθε δύσκολη στιγμή. Δεν μοιραζόμουν όλα αυτά τα προβλήματα σαν να ήταν δικά μου. Δεν βίωνα ό,τι βίωνα. Δεν πονούσα όπως πονούσες. Θέλησες ποτέ κάτι από μένα και το αρνήθηκα. Με πλήγωσες τόσο πολύ που πλέον νιώθω άδεια. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Άδεια, ένα κενό, ένα σώμα χωρίς κυριαρχία, χωρίς έλεγχο. Ένα σώμα παρατημένο, χωρίς αξία και νόημα. Για μας θα είναι πάντα καλοκαίρι. Το θυμάσαι? Δικά σου λόγια είναι αυτά. Αποκλείεται να μην το θυμάσαι. Αγάπη μου, σήμερα είναι η τελευταία φορά. Στορκίζομαι. Δεν θα σε ξαναενοχλήσω. Θέλω 2 λεπτά. Μόνο 2. Για να σου εξηγήσω. Ξέρω πως αν με ακούσεις, ίσως επιστρέψεις. Δεν είμαι πια αλήθεια. Δεν κοιμάμαι. Δεν βλέπω τηλεόραση. Δεν φωτογραφίζω θάλασσες. Δεν ζωγραφίζω ήλιους.
Δεν φοράω λεφτά. Δεν μυρίζω τα μαλλιά μου όπως το μαξιλάρι σου. Τάσο, το ξέρω πως σε πίεσα πολύ, αγάπη μου, που ήθελα να παντρευτούμε και να κάνουμε παιδιά. Το ξέρω. Μου έλεγες, εμείς παντρευτήκαμε κάτω από την βροχή. Τι τους θες τους άλλους? Μοιάζω όλο και περισσότερο σε αυτή την άβολη καρέκλα. Ή μήπως δεν είναι η καρέκλα αυτή που με κάνει να βουλιάζω, αλλά ο πόνος. Ο πόνος που νιώθω μέσα μου αυτή τη στιγμή. Είσαι τόσο όμορφος. Το μαύρο του στόμου ταιριάζει με τα μάτια σου. Πάντα στο έλεγα και τώρα στο λέω. Γιατί δεν με ακούς, γιατί δεν μου απαντάς? Είμαι τόσο όμορφη με το λευκό μου ηθικό. Γόλφο, είσαι η γυναίκα της ζωής μου. Και εσύ, Τάσο, είσαι η ζωή μου όλη. Τάσο, γιατί δεν μου απαντάς? Τι κάνω, τι λέω, έχω τρελαθεί. Δεν είσαι πουθενά. Τους ρώτησα όλους και κανείς δεν ξέρει. Περνάει η μέρα και εγώ ζω μόνο για να σε δω. Σ' αγαπάω, απάντησέ μου. 2 λεπτά. Θα φύγω από τη ζωή σου μετά. Και από την πόλη αν θες. Σήμερα πήγα στην καφετέρια. Οι φίλοι σου μου είπαν να προχωρήσω παρακάτω. Δεν καταλαβαίνουν. Είμαι πολλά περισσότερα από αυτό που νομίζω. Είναι η ανάσα, που σου ζέστανε τα χέρια του χειμώνα. Μαζί σου έμαθα πως η αγάπη είναι ένα μάθημα χωρίς τέλος. Δεν είμαι εγώ αυτή που στέκεται δίπλα σου με τον ηθικό, αλλά μία άλλη, Σταυρούλα. Το όνομά της χτυπάει η γροθιά του στο μάχη μου και νιώθω να ζαλίζομαι. Βρέχει. Μα πώς γίνεται να βρέχει όταν ο ουρανός είναι καθαρός? Σίγουρα βρέχει. Ο πουλά μου στάζει νερό. Δεν μπορεί να είναι δάκρυα. Γιατί να κλαίω, αφού όλα αυτά είναι ένα όνειρο. Ένα πολύ κακό όνειρο. Ή καλύτερα, ένας εφιάλτης. Ένας εφιάλτης από τον οποίο δεν μπορώ να ξυπνήσω. Δεν είναι μόνο η Σταυρούλα που περιμένει να σε παντρευτεί με τον ηθικό Τάσο. Είμαι κι εγώ. Έχω μείνει μέρες χωρίς φως. Ένα κεράκι δεν λάβω. Ξέρω πως είσαι μαζί της. Έχει κανένα νόημα αυτό που κάνω. Ελπίζω πως θα φύγεις από αυτήν και θα επιστρέψεις. Πως θα θυμηθείς ότι γεννήθηκα για να σε αγαπάω. Αν ήσουν εδώ, όλα θα ήταν διαφορετικά. Θα γελούσα. Τώρα τίποτα δεν έχει σημασία. Βγαίνω έξω και τους μπερδεύω όλους με σένα. Είμαι ένα ερείπι. Η άλλη γυναίκα είναι ανώτερη μου. Εγώ ήμουν μόνο ένα πάθος που έσβησε. Ξέρεις πως αυτό που μου ξερίζωσες δεν αντικαθίσταται από τίποτα. Με πνίγει να βλέπω τη θάλασσα κάτω από το σπίτι μου. Πόσο πολύ σε αγάπησα. Μόνο εσύ μπορείς να με σώσεις. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε ούτε απόψε. Ίσως αν αλλάξουμε, επιστρέψεις. Θέλω να γυρίσεις και να είμαστε μαζί. Αν δεις πως είμαι, θα φύγεις. Θα βάψω τα μαλλιά μου κόκκινα. Θα αλλάξω. Θα ανανεωθώ. Θα κάνω ό,τι χρειαστεί. Αν δεν φοβόμουν τόσο, θα ερχόμουν δίπλα σου. Και θα έβλεπες πόσο όμορφη είναι. Όλες μας οι αναμνήσεις θα ερχόντουσαν ξανά στο μυαλό σου. Δεν μπορεί να τις έχεις ξεχάσει. Πώς μπορεί ένας άνθρωπος που αγάπησε τόσο να ξεχάσει? Ή μήπως δεν με αγάπησες αρκετά? Δεν με αγάπησες καθόλου και όλα όσα μου έλεγες
Ήτανε ψέματα. Ήτανε λόγια του αέρα. Μπορεί όλα αυτά που έλεγε σε μένα να τα λες και σε εκείνη. Όμως με μένα δεν τα τήρησες. Έλεγες πως εγώ είμαι η γυναίκα της ζωής σου. Όμως τώρα παντρεύεσαι μία άλλη. Τη βλέπω να κρατάει την αρθοδέσμη με τα κόκκινα τριαντάφυλλα, που έλεγες πάντα ότι τονίζουν τα χείλη μου. Τα χείλη που φιλούσες. Έλεγες πως σε κάθε μας φίλη γεύεσαι την αγάπη μας. Τώρα τι, φιλάς τα δικά της χείλη. Η αγάπη σας έχει την ίδια γεύση με τη δικιά μας. Όχι, δεν το πιστεύω. Δεν πιστεύω πως την αγαπάς περισσότερο από μένα. Όμως γιατί την παντρεύεσαι. Στο χωριό λένε ότι το κάνεις για τα χρήματά της. Όμως αυτό δεν είσαι εσύ. Δεν μπορεί να είσαι εσύ. Δεν μπορεί ο δικός μου ο Τάσος να βάζει τα χρήματα πάνω από μένα. Ή μήπως γίνεται. Μήπως δεν είσαι ο άνθρωπος που πίστευα πως ήσουν. Μάλλον εγώ έπλασα έναν άλλον άνθρωπο στο μυαλό μου. Έναν άνθρωπο που ξέρει να αγαπά. Που ξέρει να κρατάει τις υποσχέσεις του. Που δεν θα άντεχε ποτέ να με πληγώσει. Όμως με πλήγωσες. Με έκανες 1000 κομμάτια. Μ' άφησες εδώ μόνη μου να αναρωτιέμαι. Αν τελικά αξίζω την αγάπη. Αν είναι άξια να κρατήσω κάποιον στη ζωή μου. Με έκανες να αμφιβάλλω για την αξία μου. Ποια είμαι χωρίς εσένα. Ποιος είσαι χωρίς εμένα. Ταξίδια! Αυτό ήθελες πάντα, να γυρίσεις όλο τον κόσμο. Εγώ νόμιζα πως η αγάπη μας αρκεί, αλλά για σένα αυτό δεν ήταν αρκετό. Υπερβάλλω πάλι. Πάλι κάνω το ίδιο λάθος. Τώρα θα σε βρω. Θα το σηκώσεις. Για να σου πω πόσο δίκιο έχεις, αγάπη μου. Κάτι ρούχα είναι μέσα στο κτίριο, εδώ και 3 μέρες. Ήταν η πρώτη μας εκδρομή. Ξυπνήσαμε στις 5 το πρωί. Θυμάσαι? Πνίγομαι. Αυτό το νηφικό με πνίγει. Θέλω να το σκίσω, να το βγάλω από πάνω. Αλλά μετά τι θα έχει μείνει από σένα. Μόνο αναμνήσεις. Για με ποιες. Αυτές που κάνουν το στομάχι μου να φτελουγίζει ή τις άλλες που κάνω θέλω να χτάρει το θέρμα μου από τον πόνο. Αν είναι έτσι, δεν θέλω καμία αναμνησή σου. Θέλω να σε ξεχάσω. Και αν ο μόνος τρόπος για να το κάνω αυτό είναι να ξεγράψω κάθε ανάμνηση που έχω από σένα, θα το κάνω. Αλλά δεν ξέρω πώς. Εσύ πώς το έκανες. Πώς το έκανες να μοιάζει τόσο εύκολο. Ενώ εγώ κάθομαι εδώ και σε παρατηρώ από μακριά και το μόνο που θέλω είναι να είμαι εγώ σε εκείνο το εκκλησάκι μαζί σου. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε ούτε απόψε. Ξέρεις τι σκεφτόμουν. Να πάω σε μια σχολή χορού. Να αλλάξω διατροφή, ντύσιμο. Σήκωσέ το! Θέλω να σου πω πόσο δίκιο έχεις. Πόσο σ' αγαπάω. Αλλά δεν είναι ώρα τώρα για φιλιά και γέλιο. Μόνο για να μου δώσεις ένα τέλος. Θα τρελαθώ, μη φύγεις. Πίστεψέ με. Μπορώ να σε κάνω το πιο ευτυχισμένο άνθρωπο στον κόσμο. Αυτή δεν μπορείς να την αγοράσεις. Όσα χρήματα για να αποκτήσεις. Σε χάνω. Το ξέρω ότι σε χάνω. Και δεν μπορώ να κάνω πλέον τίποτα γι' αυτό. Σ' αγαπάω, Τάσο. Θα σ' αγαπάω όσο αναπνέω. Όσο ακόμα αντέξω να αναπνέω. Και όταν φύγω από τη ζωή σαν άγγελος, θα είμαι από πάνω σου να σε προσέχω και να σε βλέπω χαρούμενο, έστω και χωρίς εμένα.
Σε κάνω. Έτσι κάνω και εμένα. Κάνω τον εαυτό μου κάθε μέρα και περισσότερο. Αλλά σ' αγαπάω. Δεν θα αλλάξει ποτέ αυτό. Όμως δεν αντέχω άλλο. Φεύγω. Σ' αγαπάω. Αντίο. Κι όποτε θα με συναντάς, αλλού το βλέμμα θα γυρνάς, αλλού το βλέμμα θα γυρνάς. Ξένος για σένα ναι και εκτός, και η ζωή μου ένας κρέμος. Σκότωσε με, είναι η τελευταία χάρη που σου ζητώ. Σκότωσε με, να αυτή η νύχτα να με πάρει, να σωθώ. Ξένος για σένα ναι και εκτός, από σήμερα και μπρος, ξένος για σένα ναι και εκτός. Ξένος γιατί δεν αγαπάς, και σε γυρνά να μη σκοπάς, ξένος γιατί δεν αγαπάς. Πες την αλήθεια και μην κλαις, σε κλέψαν άλλες εταιρείες. Πες την αλήθεια και μην κλαις. Ξένη για μένα ναι και εσύ, που σε η ζωή μου η μισή. Σκότωσε με, είναι η τελευταία χάρη που σου ζητώ. Σκότωσε με, να αυτή τη νύχτα με πάρει, να σωθώ. Ξένος γιατί δεν μ' αγαπάς, και σε δυνάμω με σκοτάς, ξένος γιατί δεν μ' αγαπάς. Μ' αρέσει να κάθομαι εδώ και να κοιτάζω τη θάλασσα. Είναι πλατιά, βαθιά, απέραντη. Κι εγώ τόσο μικρή μέσα της. Νιώθω γαλήνη, ηρεμία, αλλά και φόβο. Φόβο και πόνο. Αυτός ο τόπος ήταν γεμάτος χαρά.
θάλασσα έγινε καθρέφτη στο πόνο μου. Τώρα, δεν ξέρω. Ίσως να με έπληξε. Ίσως να ξέβγαλε τον πόνο μου. Γκόλφο, δεν το πιστεύω καν. Τι έχει γίνει? Τι είναι αυτό που έχω κάνει? Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι δεν θα σε δω ξανά. Όχι. Πάντα θα στέκεσαι στην άκρη του γκρέμου. Στο σημείο που συναντιόμαστε και θα με περιμένεις. Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι θα πάω εκεί και δεν θα σε δω να κάθεσαι δίπλα στα βράχια. Με τα πανέμορφα μαλλιά σου. Αυτά τα μακριά μαλλιά. Να ανεμίζουν και να σου κάνουν ένα με το περιβάλλον. Έτσι σε αποχωρίζουν. Αυτό είναι. Τελείωσε και αυτή η ιστορία. Τέλος, Γκόλφο. Τελείωσε. Γκόλφο. Ντρέπομαι να σε κοιτάξω. Ντρέπομαι. Η ντροπή είναι πάρα πολύ μικρή μπροστά σε αυτό που έχω κάνει. Τι ηλίθιος που είναι. Τι ξεφτύλα. Τα πούλησα όλα. Πούλησα τη ζωή μου, πούλησα την ευτυχία μου, την ηρεμία, πούλησα την αγάπη μου. Πούλησα την αγάπη. Γκόλφο, αυτό είναι το μόνο που μου έμεινε από σένα. Τόσο χάζος. Όλα τα άλλα τα πούλησα. Όλα σου τα δω. Τη χτένα που μου έδωσες μαζί με ένα μικρό καθρέφτη, την κορνίζα με τη φωτογραφία μας, που μου έλεγε να την κρύβω για να μην μάθουν για μας. Τι ήταν αυτή τη φωτογραφία. Σε βλέπα να με φυλάς στον μάγουλό μου και ένιωθα τόση ζεστασιά στην καρδιά μου. Ποτέ δεν σου είπα πώς με έκανε να νιώθω ζεστασιά σου. Ποτέ. Ποτέ δεν σου είπα πόσο όμορφα πραγματικά με έκανε να νιώθω. Το έπαιζα σκληρός και άντρας. Υποτίθεται για να σε κάνω να μην σκεφτείς ποτέ ξανά κανένα πέραν από μένα. Ωραίος άντρας. Μπράβο σου, ρε μάγκα, τα κατάφερες. Δες πως έχει φέρει τώρα η μαγιά σου αυτή. Μόνος θα γίνεις. Μόνος για πάντα. Δεν σου αξίζει τίποτα. Τα είχες όλα στο πιάτο. Και με το που εμφανίστηκε ένα πιάτο πιο ελκυστικό, εσύ κατευθείαν πέταξες το παλιό σας σκουπίδια. Να μείνεις μόνος, ρε. Όλοι δεν γουστάρουν να είναι άντρες στην τελική. Έτσι θα γίνει. Θυμάμαι τη στιγμή που έμαθα ότι θα παντρευτείς άλλη. Ήταν μέσα σαν ήσυχη και με κατάπια. Δεν μπορούσα να τα αντέξω. Δεν μπορούσα να πιστέψω ότι μία άλλη θα αγαπούσες, θα φιλούσες, θα έκανες μαζί της τα όνειρά μας πραγματικότητα. Και όλα αυτά γιατί? Για τα πλούτη, για τα δώρα, για μια ζωή γεμάτη πολυτέλεια. Κι όμως, εγώ θυμάμαι ακόμα την γνωριμία μας. Εκείνη τη μέρα στο λιβάδι με τα πρόβατα. Με πλησίασες, με ρώτησες το όνομά μου, τα βλέμματά μας συναντήθηκαν και από εκείνη τη στιγμή όλα άλλαξαν. Ήμασταν μαζί, παντού, σε όλα. Αυτός ο τόπος ήταν δικός μας. Μπορούσαμε να είμαστε αυτός μας. Ξαπλώναμε στο γρασίδι και κοιτούσαμε τα αστέρια. Όσο να αγαπάς, σε ρωτούσα, και εσύ μου έλεγες, όσα είναι τα αστέρια στον ουρανό, τόσο σ' αγαπάω. Και ακόμα περισσότερο. Μετούσαμε τα αστέρια, γεμίζαμε όνειρα, γεμίζαμε ευτυχία. Όλα αυτά, μία μέρα χάθηκαν. Έτσι απλά, χωρίς καμία προειδοποίηση. Πολλές φορές σκέφτομαι να φύγω από αυτόν τον τόπο. Λέμε πως μένεις πάντα συνδεδεμένος με το μέρος που αφήνεις την τελευταία σου πνοή. Σε μένα αυτό δεν ισχύει, γιατί εγώ έγινα ένα με τα κύματα. Χάθηκα. Αλλά ακόμα και εκεί δεν μπορούσα να πάψω να σ' αγαπώ. Αλλά δεν μπορώ. Αυτός ο τόπος είσαι εσύ.
περάσει κάτι τέτοιο από το μυαλό. Αυτό είναι. Αυτή η σκέψη ήταν που με έφερε μέχρι εδώ. Αντί να κοιτάω αυτό που με κάνει πραγματικά χαρούμενο, κάνομαι και χαραμίζομαι. Κοιτάω σαν ηλίθιος τι θα έκαναν και οι άλλοι ηλίθιοι. Δεν αντέχω άλλο κόσμο. Μου λείπεις τόσο πολύ. Δεν μπορώ χωρίς να σε βρω. Δεν έπρεπε να σε είχα κάνει στην άκρη έτσι. Δεν έπρεπε με τόσο απέσιο τρόπο. Θα το πω. Θα το πω! Εγώ φταίω για όλα. Δεν θα μπορούσες να συναντήσεις χειρότερο άνθρωπο στη ζωή σου από εμένα. Είμαι ένας άχρης, ένας βλάκας, που τα είχε όλα και άφησε τον εαυτό του να επηρεαστεί. Τόσο απλά αποφάσισα να τα πετάξω όλα, γιατί πραγματικά νόμιζα πως τα λεφτά θα με σώσουν από τα πάντα. Αυτό άκουγα από μικρός. Μικρέ, ήταν να μεγαλώσεις, να βγάλεις λεφτά. Να δουλεύεις πολύ για να βγάλεις λεφτά. Άμα έχεις πολλά λεφτά, μπορεί να κάνεις ό,τι θέλεις. Άμα έχεις λεφτά, όλοι είναι με το μέρος σου. Περίμενε. Άμα έχεις λεφτά, όλοι είναι με το μέρος σου. Δικαιολογίες. Έκανα κάτι το τόσο αδιανόητο και το μόνο που κάνω είναι να ψάχνω δικαιολογίες. Τα λεφτά. Να τα κάψω τα λεφτά. Άμα είναι να σκοτώνω τους ανθρώπους που αγαπώ, τότε δεν θέλω να κουμπίσω ποτέ ξανά λεφτά στη ζωή μου. Και αυτά τα πιάτα θα τα διαλύσω. Να μην ξαναβάω πουθενά πέρα από το πατώμα. Ποτέ δεν θα με συγχωρέσεις. Και ποτέ δεν θα συγχωρέσω εγώ ίδιος τον εαυτό μου, γιατί ποτέ δεν σου είπα πραγματικά αυτά που ήμουν για σένα. Τώρα το νιώθω. Είχα τόση χαμένη την αλήθεια μέσα μου, που έπρεπε να χαθείς για πάντα για να το παραδεχτώ. Γι' αυτό δεν άξιζε σε ένα παρτάρι σαν και εμένα. Είσαι το πιο γλυκό πλάσμα που έχω δει στη ζωή μου. Τόσο αγωνί, τόσο καλόκαρδη, ειλικρινής. Η γλυκιά σου ύπαρξη μου έγινε τεράστια χαρά. Από τη στιγμή που ξυπνούσα κάθε πρωί, μέχρι και τη στιγμή που κοιμόμουν. Σ' αγαπάω, Γκόλφο μου. Από την πρώτη στιγμή που σε είδα μπροστά μου και μου μίλησες, σε αγάπησα. Είναι τεράστια ειρωνία να το λέω αυτό, γιατί δεν το αξίζει. Δεν το αξίζει. Ακριβώς τη στιγμή που ήμασταν έτοιμοι να φύγουμε μαζί, να αφήσουμε τα βουνά, να τα αφήσουμε όλα πίσω μας, εγώ σε περάσα και μια άλλη γυναίκα. Δεν είναι ότι μου άρεσε πιο πολύ. Δεν είναι ότι την ερωτεύτηκα. Τα λεφτά της είναι. Τα λεφτά της. Όλα έγιναν για τα λεφτά. Χωρίς κανένα άλλο λόγο. Γι' αυτό δεν αξίζει τίποτα. Πόσο μάλλον το να λέω και να νιώθω ότι σ' αγαπώ. Δεν μπορώ να μην σε σκέφτω. Το κεφάλι μου είναι γεμάτο με δικές σου εικόνες. Δεν μπορώ να ξεχάσω καμία στιγμή που πέρασαμε μαζί. Όταν έφυγες, είναι σαν να έσκασαν όλες αυτές οι εικόνες μαζί και οι αναμνήσεις. Τρέμουν τα πρόβλημα. Τρέμω ολόκληρος. Πόσο απέσιος άνθρωπος είναι. Λένε ότι όταν αγαπάς κάποιον θέλεις να το βλέπεις ευτυχισμένο. Εγώ, Τάσο, δεν μπορώ να σε βλέπω ευτυχισμένο με άλλη. Με πονάει, θυμώνω, ζηλεύω, σκέφτομαι, θα μπορούσα να είμαι εγώ αυτή που είμαι στο πλάι σου. Θα μπορούσα να είμαι εγώ. Αλλά δεν είχα πλούτη να σου δώσω. Το μόνο που μπορούσα να σου προσφέρω είναι μια αγάπη. Παντοτινή. Κι όμως, Τάσο, δεν μπορώ να σε ξεαγαπήσω. Προσπάθησα, αλλά δεν μπορώ. Δεν μπορώ να δεχτώ ότι με παράτησε για τα πλούτη. Εσύ ζεις τη ζωή σου και εγώ μένω εδώ. Σε έχω κλείσει μέσα στην καρδιά μου σε ένα μικρό δωμάτιο. Εσένα και την εικόνα μας. Είμαστε ακόμα μαζί, Τάσο. Μέσα στη φαντασία μου. Αλλά θυμάμαι εκείνη τη νύχτα. Τη νύχτα που όλα τελείωσαν. Θυμάμαι να περπατώ εδώ, στο βράχο μας, και να νιώθω χαμένη. Δεν είχα που να πάω, δεν είχα που να
μιλάς, νομίζω ότι δεν σ' ακούω, αλλά σ' ακούω, Τάσο, σ' ακούω. Και κάθε φορά που λες πως έχεις μετανιώσει, κάθε φορά με σκοτώνεις ξανά. Ψάχνεις την αγάπη μου στις άλλες, αλλά δεν θα τη βρεις. Αυτό το βάρος θα ζήσω τη ζωή μου. Αν δεν έχω την ίδια μοίρα με σένα. Μην ανησυχείς. Δεν θα συγχωρέσω ο ίδιος τον εαυτό μου ποτέ για αυτό. Θα σε έχω πάντα μέσα για να μου θυμίζω το μεγαλύτερο λάθος της ζωής μου. Θα το κουβαλάω πάντα μέσα. Να ζήσεις αιώνια αγάπη και να καώ εγώ για πάντα στην κόλαση, στη υγειά σου. Αλλά ξέρεις κάτι, φτάνει, κουράστηκα, κουράστηκα να περιμένω, να πονάω, να ελπίζω. Ήρθε η ώρα να φύγω, ήρθε η ώρα να προχωρήσω. Δεν ξέρω αν θα επιστρέψω ποτέ ξανά εδώ. Σκοτώνω εσένα για να συνεχίσω εγώ. Αντίο, Τάσο, σ' αγάπησα όσο κανένα. Μα τώρα ήρθε η ώρα να αγαπήσω εμένα. Να είναι μόνο για σένα. Να μην χωράνε μέσα τόσοι και τόσοι. Δεν ήσουν σαν τόσους και τόσους. Δεν θέλω να σε ντύσω με φορμένα ρούχα, φθαρμένο σαν κόλλας και γόνατα. Θα είναι σαν να σε δίνω με λυγίσματα. Σαν να προδίδω πως εγώ τουλάχιστον σε είχα δει να κλαις. Γιατί να τους το πω. Θα καίγονται να μάθω πως ήσουν ίδιος με εκείνους. Πως δεν ήσουν κάτι διαφορετικό. Δεν θα τους αφήσω να σε θυμούνται στα μέτρα τους. Αν δεν πονάνε κάθε φορά, αν δεν τους σκοτώνει που δεν σε έζησαν, που δεν ήταν αυτό που είναι εσύ για μένα, που δεν θα γίνει ποτέ αυτό που ήμουν εγώ για σένα. Ας μην σε θυμούνται καθόλου. Στον δρόμο φεύγοντας, σταύρωσα με δυο παιδιά. Το ένα σου έμοιαζε σε εκείνη τη φωτογραφία σε μια θάλασσα που δεν θυμόσουν. Και με ρώτησαν τι τον είχες. Ρώτησαν εμένα τι σε είχα. Τους είπα πως ήσουν το όνομά μου, ήσουν το όνομά μου. Τους είπα πως ήσουν το όνομά μου, ήσουν το όνομά μου. Από εδώ και πέρα πια μπορούν να με φωνάζουν όπως θέλουν. Γιατί πατέρα, γιατί μου έδωσες αυτή την κατάρα. Με έμαθες να τα θέλω όλα και ήμουν τελικά με το τίποτα. Με έμαθες να διεκδικώ, αλλά δεν με έμαθες ότι δεν μπορώ να κερδίσω μια καρδιά που δεν μου ανήκει. Τα έδωσα όλα. Μέχρι και παιδί του έκανα. Κι αυτός θέλει να με κοιτάξει. Στα μάτια του μόνο η όψη της υπάρχει. Το πανηθύμιο μας έχει χαθεί. Ακόμα επηρεάζει τη ζωή μας. Κάποτε είδα να νιώσω και τύψεις. Τύψεις εγώ. Αυτή έφταιγε. Αν δεν υπήρχε από την αρχή, εμένα θα αγαπούσε ο Τάσος. Δεν θα ήμουν καταδικασμένη να ζω μια ζωή χωρίς αγάπη. Κάποιες φορές σκέφτομαι μην έφτεξα εγώ. Εγώ, η γυναίκα του, αυτή που έχει κάνει παιδί μαζί του. Όχι,
Αυτός φταίει που ήρθε σε μένα όταν κατάλαβε ότι η αγαπημένη του δεν θα ξαναγυρίσει. Τον ήθελα την πρώτη στιγμή. Νόμιζα ότι δεν ήταν τόσο δυνατή η αγάπη του από την άλλη. Αλλά βέβαια, ήταν και τα λεφτά. Τα λεφτά μου αγάπησε. Δεν με βλέπει. Ούτε καν όταν είμαστε οι δυο μας, στο κρεβάτι μας. Νιώθω ότι φαντάζεται την άλλη. Κάθε φορά που με βλέπει να κλαίω, με λέει αξιολύπητη. Εμένα, αυτός. Αυτός είναι άξιος λύπησης που δεν ήταν ικανός να αγαπήσει τη γυναίκα του. Γιατί όταν ταΐζει το παιδί μου, τον ακούω να του μιλάει για αυτή. Ό,τι αγγίζει ο Τάσος, είναι σαν να το αγγίζει και η Γκόλφο. Το μόνο που με κρατάει, το πόσο συμφεροντολόγος είναι και το συμφέρον του είναι να είναι δίπλα μου. Εγώ του έδωσα χρήματα, καριέρα, οικογένεια. Και τι ζήτησα ως αντάλλαγμα? Αγάπη. Εγώ του πρόσφερα αυτό που για μένα είναι αγάπη. Ευκολία στη ζωή του. Ονειρεύομαι. Μήπως αλλάξει κάτι. Και κάπου εκεί ξυπνάω και με ρωτιέμαι. Και αν αλλάξει τι, θα το δεχτώ? Αυτή η σκρόφα φταίει για όλα. Έφυγε και το πήρε μαζί της. Επίτηδες το έκανε. Επίτηδες πήρε τη ζωή της. Και να μείνει αυτός εγκλωβισμένος στη φυλακή του ιδανικού νεανικού του έρωτα. Εμένα με καταδίκασε να ζω στη σκιά της. Με διάλεξε. Όσο και να λέει ότι με παντρεύτηκε για να μην μείνουν οι γονείς του άστεγοι, θα μπορούσε να μην δεχτεί τα χρήματα. Εγώ τον έσωσα από την κατάρα της φτώχειας και αυτός να τη σβήσει από το μυαλό του δεν κατάφερε. 8 χρόνια μετά και είμαστε σαν ξένοι. Ας έχουμε ένα παιδί μαζί. Με αντιμετωπίζει σαν ξένοι. Όχι σταυρολά. Δεν έφτασες ως εδώ για να μην πετύχεις το στόχο σου. Ή θα με αγαπήσει ή θα καταστραφεί. Κάποτε θα με αγαπήσει. Θα την ξεχάσει. Θα δει πόσο τυχερός είναι που έχει εμένα στο πλάι του. Θυμάμαι να μου λέει «Σ' αγαπώ» στη γέννηση του παιδιού μας. Αλλά ο ίδιος ισχυρίζεται ότι δεν μου το έχει πει ποτέ. Κι όμως, η ώρα του το κοιτού μου κρατάει το χέρι και μου λέει «Σ' αγαπώ». Το παιδί μου είναι προϊόν αγάπης και όχι σφραγίδα δέσμευσης. Τόση ώρα έχει παγώσει το γάλα. Θέλω να ταΐσω το παιδί πριν να έρθει. Να μην το ταΐσει αυτός. Να μην του πει ξανά όλες αυτές τις ιστορίες. Όλες αυτές τις αναμνήσεις που εγώ δεν είμαι μέσα. Όχι. Δεν θα την αφήσω να μου πάρει και το παιδί μου. Γιατί δεν θέλησε ποτέ να κάνουμε μαζί μια βόλτα στην εξοχή. Μου μιλάει σαν να φοβάται ότι θα μολύνω τις αναμνήσεις του. Όμως, οι αναμνήσεις του είναι σαν τα μικρόβια που μας αρρωσταίνουν όλους. Αν δεν αγαπήσεις εμένα, δεν μπορείς να αγαπήσεις ούτε και το παιδί. Το λέω. Αυτός με λέει παρανοϊκή. Με διαβεί αυτή η κατάσταση. Με δηλητηριάζει. Όμως, ο σκοπός μου είναι πάνω απ' όλα. Χρειάζομαι ένα άλλο. Κάποτε είχα τις φίλες μου. Με ζήλευαν. Υποτίθεται ότι χάνω τον εαυτό μου. Έτσι μου έλεγαν. Όμως, αυτό που δεν καταλάβαιναν είναι ότι αν χάσω τον Τάσο θα χάσω τον εαυτό μου. Μια από αυτές τόλμησε να μου πει ότι δεν τον έχω, ότι ποτέ δεν ήταν δικός μου. Με παντρεύτηκε, πώς δεν τον έχω. Πραγματικά, χρειάζομαι ένα μπάνιο. Δεν έρθει. Ένα μπάνιο. Και ο Τάσος δεν είναι αναγκασμένος. Θέλει και είναι μαζί μου. Απλώς δεν το έχει καταλάβει ακόμα. Τόσο
δικό μου, κατά δικό μου. Είναι δικός μου. Είναι πια πολύ κοντά στο να το καταφέρει. Ήταν πρώτη μου σκέψη όταν είχα δει στο χώριο του πατέρα μου. Θα γίνει δικός μου. Σιγά, πηδευόμουν να πω να ζήσω στον τόπο αυτινής. Στον τόπο όλων αυτών των δικών του αναμνήσεων. Να βρίσκεται η μορφή της παντού. Όταν δέχτηκε να με παντρευτεί, μου ορκίστηκε ότι θα ήταν μαζί μου και ότι θα με αγαπούσε. Δεν κράτησε τον όρκο του. Δεν με έφτασε ποτέ, αλλά η σκέψη του είναι άπιστη, ξεδιάντροπη. Τελικά, όλα καταλήγουν ότι δεν είμαι η Γκόλφο. Δεν είμαι σαν την Γκόλφο καν. Είμαι πολύ καλύτερη από την Γκόλφο και αργά ή γρήγορα θα το δει κι αυτός. Είμαι έξυπνη, με σπουδές, όμορφη, με χρήματα. Μαζί μου ο Τάσος ανέβηκε κοινωνικά, άσχετα αν ο ίδιος δεν το εκτιμάει. Μήπως, αν τον άφηνε, να με εκτιμούσε. Όχι, δεν θα το ρισκάρω. Γιατί θέλει το διαζύγιο. Θα του κάνω τη χάρη να τον αφήσω να φύγει μακριά μου. Θα είναι για πάντα μαζί μου. Και τα όνειρά μου θα γίνουν πραγματικότητα. Αλλιώς το νερό να τρέχει πάνω. Ονειρεύομαι τη μέρα που θα με πάρει αγκαλιά και θα το θέλει. Θα το νιώθει. Θα του πω ότι δέχομαι το παιδί μου να πάρει το όνομα της μάνας του. Δηλαδή, τι κάνω το πάντα για να είναι αυτός χαρούμενος. Μια ακόμα θυσία. Αφού γι' αυτό είναι τόσο σημαντικό. Ναι, αυτό θα κάνω. Το γάλα. Πρέπει να προλάβω να ταΐσω τη μικρή. Σκέφτηκα πολλές φορές, έρθω να σε βρω, αλλά φοβάμαι, είναι πολύ δηλώς δηλαδή. Από το πιο επώδυνο, το πιο ανώδυνο, να το τόσο σκεφτεί, φοβάμαι, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ξέρεις, είναι και αυτό μια κατάρα. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα για να έρθω να σε βρω και να είμαι καταραμένος, να μείνω σε αυτό το κόσμο μόνος μου, χωρίς εσύ. Δεν ξέρω. Κόσμο που είσαι εσύ θα μπορούσαμε να είμαστε μαζί, αλλά ειλικρινά δεν αυτό καλύτερα. Η ελπίδα θα σε ξανασυναντήσω μια μέρα να φύγω από το κόσμο αυτό. Τώρα, τι θα κάνω μέχρι τότε δεν το ξέρω. Μου αξίζει να με βασανίζει η σκέψη και τύψη στο πάξεό μου. Και στο ένα με κάνω το μυαλό μου. Οι σκέψεις μου το λέω και λέω σε κάποιον. Μόνο εσύ να άκουγες. Και πλέον η σιωπή σου είναι σαν να με τιμωρεί. Το αξίζω αυτό. Πρέπει να φύγω. Θα ξανάρθω. Ούτως ή άλλως δεν έχω πουθενά αλλού να πάω. Ό,τι έζησα μόλις πέθανες, πρέπει να κάνω μια καινούργια αρχή. Να αλλάξω σελίδα στη ζωή μου. Δεν γίνεται να είμαι κολλημένος σε αυτό το μάτιο και ανεκπλήρωτο έρωτα. Σ' ερωτεύτηκα παράφορα, όπως και εσύ εμένα. Και έπειτα έκανα το λάθος να σε προδώσω.
Το μετάνιωσα. Και αυτό ήταν. Τίποτε παραπάνω, τίποτε λιγότερο. Αγγόρφο μου, παράτα με επιτέλους. Δεν πάει άλλο αυτή η κατάσταση. Τέρμα, τελείωσε πια. Δεν θα σ' αφήσω να με κυριεύεις και στον ύπνο μου και στο ξύπνιο μου. Τέλειωσε. Θέλω να βρω ένα νέο άνθρωπο, να κάνω μια σχέση και να περάσω καλά. Αυτό έχω ανάγκη τώρα. Τίποτε παραπάνω, τίποτα λιγότερο. Είδες ότι ακόμα και τελευταία στιγμή κατάλαβα το λάθος μου και θέλησα να είμαστε μαζί, έστω και στον άλλο κόσμο. Αλλά ο Θεός είχε άλλα σχέδια για μας. Ο Θεός μας ήθελε χωριστά. Πίστεψέ με, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Είναι πέρα από τις δυνάμεις μου. Γι' αυτό σου λέω, άσε με να προχωρήσω τη ζωή μου και ας μείνει αυτός ο έρωτας ως μια γλυκόπικρη ανάμνηση. Ξέρω πως αυτό είναι κάτι αδύνατο και πως με αγαπάς πάρα πολύ, όπως και εγώ το ίδιο. Γι' αυτό σου ζητάω να με βοηθήσεις σε αυτό και να πάω παρακάτω. Μήπως καταφέρω και ξεχάσω αυτό το μεγάλο, το τεράστιο λάθος που έκανα με σένα. Αχ, Θεέ μου, δώσε μου δύναμη εσύ τουλάχιστον να πάω παρακάτω. Νιώθω πως με έχει κυριεύσει ένας δαίμονας από τον οποίο δεν μπορώ να ξεφύγω. Προσεύχομαι συνεχώς, μήπως καταλαγιάσει αυτό που αισθάνομαι πραγματικά μέσα μου. Μόνο ο Θεός, ο Πατέρας όλων μας, μπορεί να με σώσει. Πάτερ μου, πάει να σου ουρανείς. Αγιαστήτω το όνομά σου. Ελθέτω η βασιλεία σου. Γεννηθήτω το θέλημά σου. Ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των ευλίωσεων δώσε με σήμερα. Κι άφησε εμείς ο φυλάκας ημών. Ως και εμείς τα πέντε μας φυλάκας ημών. Και δεν έχεις εμάς περασμό. Αλλά ρίσε εμάς από το πονηρό. Ότι σου εστί η βασιλεία και η δύναμη και η δόξη. Στους αιώνες. Μα τι λέω. Ποιος να με συγχωρέσει με τόσα κακά που έκανα. Τους ανθρώπους που αγάπησα τόσο πολύ. Ας με συγχωρέσει ο Θεός. Φαίνεται ότι εσύ δεν με αγαπάς τώρα, το θάνατο που είδαμε τότε. Αλλιώς θα με βοηθούσες να τα καταφέρω, να ορθοποδήσω και να δείξω πραγματική μετάνοια με τις πράξεις. Γιατί η πραγματική μετάνοιά μου θα φαινόταν σε ένα νέο έρωτα, στον τρόπο που θα συμπεριφερόμουν σε ένα νέο έρωτα. Αν δεν ακύρωνα πάλι έτσι, ένα τόσο δυνατό συναίσθημα, όπως έκανα τότε με σένα, όταν σε πρόδωσα. Βλέπεις, πολλά έχω κάνει δυστυχώς, αλλά γι' αυτό είμαι εδώ, για να το αλλάξω, έστω και εκ των υστέρων. Τότε θα μπόθηκα από τα πλούτη και τη δόξα που θα είχα, αλλά πραγματικά το χρήμα και η δόξα δεν εξαγοράζουν και την ανιδιοτελή αγάπη. Πρέπει όμως τώρα να πάρω δύναμη από κάποιον, από κάτι τέλος πάντων. Να βρω μια αφορμή, βρε αδερφέ, και να πάω και πάλι με ψηλά το κεφάλι να διεκδικήσω την ωραία ζωή που μου επέτρεψε ο Θεός να έχω όταν γλίτωσα από το φαρμάκι που είχε. Γιατί αυτό ήταν ένα σημάδι. Κάτι θα είδε αυτός και μου έδωσε άλλη μια ευκαιρία για ζωή. Γιατί μια ζωή την έχουμε άλλωστε, σωστά. Η ζωή είναι μικρή και η ζωή συνεχίζεται για να μην κάτσουμε να την απολαύσουμε. Όπως τα έλεγε κανείς. Πρέπει να προχωράμε στη ζωή που μας χάραξε η μοίρα και ο Θεός. Δεν πρέπει να το βάζω κάτω. Τώρα έχω πέσει κάτω και έχω μείνει καιρό εκεί από τότε που σε έπεσε. Έχει φτάσει όμως η στιγμή να σηκωθώ, να κοιτάξω τον ουρανό, να δω το καταγάλανο χρώμα του και με τη δύναμη που θα πάρω από την προσευχή προς τον Θεό να τα παλέψω πάλι όλα, όπως παλιά, όπως έκανα και τότε Γόλφο μαζί σου. Και ας έχουν αλλάξει τώρα αυτά τα πράγματα. Εσύ έφυγες από τη ζωή, αλλά εγώ πρέπει να συνεχίσω τη δική μου. Είναι ωραία η ζωή. Πρέπει να κοιτάξω τον εαυτό μου, γιατί μόνο αυτός θα κοιτάξει εμένα. Θα με νοιαστεί.
πόσο πολύ, πόσο πολύ, πόσο πολύ σ' αγάπησα, πόσο πολύ σ' αγάπησα, ποτέ δεν θα το μάθεις. Απ' τη ζωή, απ' τη ζωή, απ' τη ζωή που πέρασες κι ανάλυσες και χάθηκες, τα προστατιά βατάρικα και γύρισα πουλιά. Πόσο πολύ σ' αγάπησα, ποτέ δεν θα το μάθεις. Κι αν δεν προσμένεις να με δεις, κι αν δεν προσμένεις να με δεις, και εγώ πως θα ξαναρθείς. Εσύ του πρώτου όνειρου μου λυπή καλή πρωί. Αιώνια στο τραγουδό, αιώνια στο τραγουδό, εσύ δεν θα το μάθεις. Όσες στιγμές που μου δώσες αξίζουν μια ζωή. Πόσο πολύ σ' αγάπησα, ποτέ δεν θα το μάθεις. Τη Βασιλική την Καρδέλη, την Ελένη της Εφέρη, τον Χρήστο τον Μαγαλούκη, τη Δέσποινα του Κουγκεράκη, τη Φέη του Μαλάκη, τη Μικαλάκη. Ευχαριστώ πολύ. Ο εγγονός μου Κωνσταντίνος, το μεγάλο μας καμάρι. Ο Γιάννης Ορμελιώτης και η Γαβριλία Καρδέλη. Ευχαριστώ πολύ που μου δώσατε αυτή την ευκαιρία να κάνω αυτή την παράσταση μαζί σας και να νιώθω έτσι πολύ συγκινημένη. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε την Άννα Πικουζή. Είδατε απόψε μέσα από αυτή τη συνεργασία, μέσα από ένα θεατρικό έργο που έχει γραφτεί τόσα χρόνια πριν, πώς συναντήθηκαν τόσοι άνθρωποι και κάνανε τόσο όμορφα πράγματα. Ευχαριστούμε όλους όσοι είστε εδώ απόψε. Ευχαριστούμε για τη συντροφιά, για τις στιγμές που μοιραστήκαμε. Να σας πούμε ότι προσφέρεται ένα μικρό κέρασμα έξω από την αίθουσα για να συνεχιστεί η βραδιά με κουβέντα και ανταλλαγή εντυπώσεων για ό,τι προηγήθηκε. Να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς των κερασμάτων, την Κάβα Σανγκρία, τον κύριο Ανδρέα Σκαπετοράχη, την ιδιοχαρτική του κυρίου Χρήστου Γιούπη και την αρτοπαράδοση Κουτρόπουλου του κύριου Παναγιώτη Κουτρόπουλου. Καλό σας βράδυ, να είστε όλοι καλά, ευχαριστούμε πολύ.